Γεια σας αγόρια και κορίτσια. Έρχομαι σήμερα με ένα πολύ σημαντικό tip. Τα αυγά. Λοιπόν, πρώτον, καταρρίπτουμε το μύθο ότι το αυγό ανεβάζει τη χολυστερίνη. Το ξεχνάμε. Και έχουμε στο νου μας ότι το αυγό θεραπεύει το διαβήτη. Λοιπόν, χωρίς πολλά λόγια και επειδή μιλώ εκ πείρας, σας λέω ότι το αυγό κάνει θαύματα στο ζάχαρο διαβήτη. Λοιπόν, σημειώστε τι πρέπει να κάνετε. Βράζετε ένα αυγό από βραδύς, το ξεφλουδίζετε και το τρυπάτε σε μεριμένα πυρούνι σε διάφορα σημεία. Το βάζετε σε ένα ποτήρι και το καλύπτετε με μυλόξιδο μέχρι τα μισά. Το πρωί το τρώτε με ένα ποτήρι χλιαρό νερό, το συνοδεύετε για να μπορέσετε να το καταπιείτε πιο εύκολα. Αν δεν σας πολύ αρέσει αυτό, αυτή βέβαια είναι η βασική συνταγή, αλλά και αυγά βραστά να τα φάτε με ξιδόλαδο, τηγανιτά, όπως και να σας αρέσουν, ποσέ, όπως και να σας αρέσει το αυγό, φάτε το, πάλι τα ίδια αποτελέσματα θα έχετε. Λοιπόν, επειδή τα πολλά λόγια είναι φτώχεια και αν δεν με πιστεύετε ψάξτε το στο YouTube ή οπουδήποτε άλλα σε ξένα YouTube, θα δείτε ότι έχω δίκιο. Άλλωστε σας είπα ότι σας μιλάω και εκ πείρας. Οπότε αυτά για το αυγό, διαδώστε το στους ανθρώπους που αγαπάτε, να σταματήσουν να παίρνουν πολλά χάπια και να κάνουν και ινσουλίνη. Θα κάνετε ένα μεγάλο καλό στην κοινωνία. Λοιπόν, σας χαιρετώ και σας αγαπώ. Θα τα ξαναπούμε. Γεια σας.